Εορτάζουμε σήμερα την 35η επέτειο της ίδρυσης του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος, μια ημερομηνία ιστορική από κάθε άποψη, και γιατί ιδρύθηκε ένα μεγάλο κόμμα στη χώρα μετά από μια βασανισμένη και περιπετειώδη περίοδο την οποία πέρασε η ελληνική δημοκρατία, αλλά και γιατί εκείνη η περίοδος συνδεόταν με μια σειρά μεγάλες αλλαγές στην πατρίδα μας που σηματοδότησαν και τη σημερινή εποχή. Η ίδρυση του ΠΑΣΟΚ συνιστά σταθμό στην πολιτική ιστορία του τόπου, γιατί η ίδρυσή του και στη συνέχεια η εξέλιξή του συνδέθηκε με τη σύγχρονη Ελλάδα. Συνδέθηκε με την πολιτική σταθερότητα, με την καλύτερη περίοδο που γνώρισε ποτέ ο τόπος, σε ευημερία, σε αξία της χώρας και σε πρόοδο. Σήμερα, 35 χρόνια μετά, η Ελλάδα είναι μια χώρα σύγχρονη, δημοκρατική, είναι μια χώρα ανάμεσα στις καλύτερες του κόσμου, μετά από αγώνες που έκανε ο λαός και το ΠΑΣΟΚ. Σήμερα, δυστυχώς, η χώρα μας κυβερνάται από μια παράταξη, εδώ και 5,5 χρόνια, η οποία χρεοκόπησε την Ελλάδα, δημιούργησε τεράστια ελλείμματα στην οικονομία και δημιούργησε προβλήματα στα εισοδήματα της μεσαίας τάξης και των φτωχών συμπολιτών μας. Είναι ώρα να φύγει αυτή η κυβέρνηση. Είναι ώρα να υπάρξει αλλαγή στην πατρίδα. Είναι ώρα για μια μεγάλη τομή στην οικονομία, στο κράτος, στους θεσμούς, στο πολιτικό σύστημα. Είναι ώρα να ξαναγίνουμε πιο αισιόδοξοι, πιο ελπιδοφόροι, με μεγαλύτερη προσδοκία και με μεγαλύτερη προοπτική. Το αξίζουμε, γι' αυτό ο λαός, το εκλογικό σώμα, οι πολίτες, στις εκλογές που έρχονται, θα δώσει μια μεγάλη και άνετη νίκη στο ΠΑΣΟΚ για να πραγματοποιήσουμε όλες αυτές τις μεγάλες υποσχέσεις που έχει ανάγκη ο τόπος. Μπορούμε να κατακτήσουμε και να ζήσουμε σε μια καλύτερη και δικαιότερη Ελλάδα. Μπορούμε να γίνουμε πιο ανθρώπινοι, σε ένα καλύτερο περιβάλλον, με πιο καθαρή ατμόσφαιρα, με περισσότερο πράσινο και με μεγαλύτερα εισοδήματα. Ας κάνουμε λοιπόν μαζί τον αγώνα, να δώσουμε τη μάχη, να απομακρύνουμε από την εξουσία την ανίκανη κυβέρνηση της δεξιάς και να ξανανοίξει και πάλι ένα παράθυρο στο μέλλον για τη χώρα και το λαό.